Σήμερα θα μοιραστώ μια ισχυρή συμβουλή που θα μπορούσε να αλλάξει εντελώς την ερωτική σας ζωή. Με αυτή τη μία μόνο συμβουλή θα ανακαλύψετε πώς να προσελκύετε γυναίκες χωρίς κόπο. Λοιπόν, πιάσε έναν καφέ, βολεύσου και επιτρέψτε μου να μοιραστώ ένα μάθημα που μου πήρε χρόνια να το μάθω. Πριν βουτήξουμε, αν θέλετε να βελτιώσετε την κατανόησή σας για την προσέλκυση γυναικών, φροντίστε να πατήσετε αυτό το κουμπί εγγραφής και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Με αυτόν τον τρόπο θα παραμένετε ενημερωμένοι για όλα τα επερχόμενα βίντεό μας, γεμάτα με πληροφορίες που θα ενισχύσουν τις σχέσεις σας ή θα σας βοηθήσουν να βρείτε το ένα. Όταν ήμουν νεότερος, άκουγα συνέχεια την ίδια συμβουλή. Να είσαι ευγενικός, να μην πιέζεις πολύ και να μην ζητάς πολλά. Το παρεξήγησα ότι έπρεπε να είμαι παθητικός, να αποδέχομαι τα πάντα χωρίς αμφιβολία και να καταπιέζω τις αληθινές μου επιθυμίες. Με τον καιρό συνειδητοποίησα ότι αυτή η νοοτροπία με κρατούσε πίσω, με εμπόδιζε να ζήσω τη ζωή που πραγματικά ήθελα. Τι έμαθα? Οι γυναίκες εκτιμούν έναν άντρα που ξέρει τι θέλει και δεν φοβάται να το εκφράσει. Επιτρέψτε μου να εξηγήσω γιατί αυτό έχει σημασία. Το να λέτε θέλω δεν σημαίνει απλώς να δηλώσετε μια προτίμηση. Έχει να κάνει με την επίδειξη αυτοπεποίθησης, σαφήνειας και αποφασιστικότητας, χαρακτηριστικά που οι άνθρωποι, ειδικά οι γυναίκες, βρίσκουν απίστευτα ελκυστικά. Τώρα, αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι πιεστικός ή αλαζονικός. Έχει να κάνει με το να είσαι σαφής, άμεσος και ειλικρινής. Υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ σταθερότητας και πείσματος. Σκληρότητα σημαίνει να ξέρεις τι θέλεις, σεβόμενος τις ανάγκες και τις πεποιθήσεις των άλλων. Και πιστέψτε με, οι γυναίκες παρατηρούν αυτή τη διάκριση. Ακολουθεί μια άσκηση που μπορεί να ακούγεται απλή, αλλά μπορεί να μεταμορφώσει τον τρόπο που επικοινωνείτε. Αρχίστε να χρησιμοποιείτε τη φράση «θέλω» τουλάχιστον 5 φορές την ημέρα. Πείτε το με τους φίλους, την οικογένεια, τους συναδέλφους σας ή ακόμα και με έναν μπαρίστα. Για παράδειγμα, «Θέλω ένα ζεστό καφέ, παρακαλώ». «Θέλω να δω μια ταινία απόψε». Καθώς εξασκείτε, θα παρατηρήσετε την αυτοπεποίθησή σας να αυξάνεται και οι άνθρωποι γύρω σας θα ανταποκριθούν θετικά στη σαφήνεια και την αποφασιστικότητά σας. Όταν πρόκειται για ραντεβού, αυτή η μικρή αλλαγή μπορεί να κάνει τη διαφορά. Αντί να πείτε «ίσως θα μπορούσαμε να βγούμε έξω αν θέλετε», να είστε ευθύς. «Θέλω να σας πάρω έξω για δείπνο αυτό το Σάββατο» ή «θέλω να σας κάνω έκπληξη αυτό το Σαββατοκύριακο». Μπορεί να φαίνεται σαν μια μικρή αλλαγή, αλλά σηματοδοτεί ότι δεν είστε σίγουροι ή δεν παίζετε παιχνίδια. Δείχνετε ότι ξέρετε τι θέλετε και δεν φοβάστε να αναλάβετε δράση. Αυτό το είδος αυτοπεποίθησης αντανακλά την ηγεσία και την αποφασιστικότητα, ιδιότητες που οι γυναίκες βρίσκουν βαθιά ελκυστικές. Ωστόσο, εδώ είναι το κλειδί. Μην συγχέετε την εμπιστοσύνη με την αλαζονία. Όταν εκφράζετε τις επιθυμίες σας, να είστε εξίσου ανοιχτοί στο να κατανοήσετε τι θέλουν οι άλλοι. Οι υγιείς σχέσεις ευδοκιμούν στον αμοιβαίο σεβασμό και την ανοιχτή επικοινωνία. Με το να είστε ειλικρινείς σχετικά με τις ανάγκες σας, δημιουργείτε χώρο για να μοιραστεί τις δικές της, χτίζοντας μια γνήσια σύνδεση και ενισχύοντας τον δεσμό. Είναι φυσιολογικό να φοβάστε την απόρριψη ή να σας φανεί απαιτητικός. Αλλά η ευαλωτότητα είναι η πύλη προς την αληθινή δύναμη. Το να είσαι ειλικρινής για αυτό που θέλεις, λέει στον κόσμο και στον εαυτό σου ότι αξίζεις τον κόπο και έτοιμος να κυνηγήσεις την ευτυχία σου. Να λοιπόν η πρόκλησή μου για εσάς αυτή την εβδομάδα. Εξασκηθείτε στην άσκηση «θέλω». Παρατηρήστε πώς αλλάζει τις αλληλεπιδράσεις σας και τονώνει την αυτοπεποίθησή σας. Θυμηθείτε, αυτή είναι μόνο η αρχή του ταξιδιού σας για να γίνετε ο καλύτερος εαυτός σας. Ένας άντρας με αυτοπεποίθηση, σεβασμό και αυθεντικό. Εάν βρήκατε αυτή τη συμβουλή χρήσιμη, αφήστε ένα σχόλιο λέγοντας «Θέλω να έχω αυτοπεποίθηση»
Και μην ξεχνάτε, η ζωή είναι πολύ μικρή για να μην ζητήσετε αυτό που πραγματικά θέλετε. Όλοι αξίζουμε να ζήσουμε την καλύτερη ζωή μας, οπότε βγείτε εκεί έξω και διεκδικήστε το. Όπως πάντα, είμαστε εδώ για να παρέχουμε αυθεντικές συμβουλές και συμβουλές για να σας υποστηρίξουμε στο ταξίδι σας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και να πατήσετε το εικονίδιο του κουδουνιού για να μην χάσετε ποτέ βίντεο. Και αν πιστεύετε ότι αυτό θα μπορούσε να βοηθήσει κάποιον άλλο, μοιραστείτε το και μαζί του. Προσέξτε και θα σας δούμε στο επόμενο.